Το Δημοτικό Συμβούλιο του Δήμου Αθηναίων θεωρεί πως η ανάκληση της παραχώρησης του κτηρίου της οδός Σερμού 134-136 στο Σύλλογο Ελλήνων Αρχαιολόγων αφαιρεί ένα πυρήνα πολιτισμού της πόλης και ιδιαίτερα της γειτονιάς του Θησίου. Το αρχιτεκτονικό μνημειακό απόθεμα του Ιστορικού Κέντρου της Αθήνας, το οποίο διέσωσε στο Υπουργείο Πολιτισμού την εποχή της αείμνηστης και οραματίστριας Μελίνας Μερκούρη, αποτελεί ιδιαίτερα σημαντικό στοιχείο της φυσιογνωμίας του Ιστορικού Κέντρου. Από τα εκατοντάδες ακίνητα που ανήκουν στο Υπουργείο Πολιτισμού στο Ιστορικό Κέντρο και έχουν παραχωρηθεί σε φορείς, συλλόγους και σωματεία, το κτίριο και ο κήπος της Σερμού 134-136 που στεγάζει το ΣΕΑ από το 1982 ξεχωρίζει, καθώς εκτός από έδρα του Συλλόγου και χώρος επιστημονικών εκδηλώσεων για μια δεκαετία λειτουργούσε ζωντανός χώρος πολιτισμού, ιδεών και ελεύθερης έκφρασης. Πρόκειται για δράσεις που όχι μόνο δεν είναι ασύμβατες με το χαρακτήρα του κτηρίου ως αρχιτεκτονικού μνημείου και με τη χρήση του ως έδρα ενός ιστορικού φορέα, αλλά απέναντίας αναδεικνύουν τη σημασία του ακινήτου ως τοπόσιμου της περιοχής, ως μέρος της ζωντανής πολιτισμικής ταυτότητας της πόλης. Ο Δήμος Αθηναίων έχει συνεργαστεί επί μακρόν με το Σύλλογο Ελλήνων Αρχαιολόγων, καθώς στο κτίριο και στον κήπο του έχουν φιλοξενηθεί ποικίλες εκδηλώσεις, μεταξύ αυτών και οι ετήσιες εκδηλώσεις του Athens City Festival. Καλούμε λοιπόν το Υπουργείο Πολιτισμού να επανεξετάσει την απόφαση ανάκλησης παραχώρησης του κτηρίου και να λάβει μέτρα ώστε ευρύτερα τα παραχωρούμενα σε φορείς ακίνητα του Υπουργείου Πολιτισμού να ανοίγουν για τους πολίτες σε συγκεκριμένες ημερομηνίες, π.χ. ημέρα μνήμης Μελίνας Μερκούρη, και να στεγάζουν δωρεάν πολιτιστικές εκδηλώσεις και δράσεις.